είναι αυτό? Αν. 1/4 αυτό βρήκες? 1 και 1/2. Δεν ήμουν ήρεμη, δεν μπορούσα να σκεφτώ κάτι άλλο. Γιατί με κοιτάς έτσι εσύ? Πώς σας κοιτάω? Εγώ βάζω αυτά. Τι είναι αυτά? Βάζω το κατά, δίπλα στο dip, κατά dip. Πώς λέμε αυτός δεν καταλαβαίνει dip κατά dip. Και παίρνω και τις μονάδες του dip. Άκουσα να σου πω. Κάναμε αμάν για να πιαστεί το dip. Δεν θα πιάσουμε τώρα και το κατά dip. Μπορείς σε παρακαλώ να μην ασχολείσαι με αυτά που γράφω εγώ? Να το πάρεις πίσω γιατί χαλάς το παιχνίδι. Όχι, εσύ το χαλάς με τις καθαρεύουσες και τα αρχαία σου. Άκου πράγματα. Φτού. Τσόλι, μπόμπος, dip, κατά dip. Ωραίες λέξεις. Ενώ οι δικές σου είναι καλύτερες. Χρή. Τι είναι αυτό το χρή? Χρή σημαίνει πρέπει στα αρχαία. Μου θέλεις να παίξεις και στην επίδαυρο? Σας παρακαλώ πολύ, δεν μπορώ να ακούω φωνές. Το τάραξες το κορίτσι! Όχι, εσύ δεν τάραξες. Εγώ δεν τάραξα! Να το πάρεις πίσω και να το αλλάξεις! Για να πάρεις μια σωστή λέξη! Όχι, δεν το παίρνω! Να το πάρεις! Θα το πάρεις! Να το πάρεις! Μην ταράζεσαι, σουλίτσα μου. Θα το πάρω.